Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί η πούδρα παραμένει το απόλυτο σύμβολο φινέτσας? Ετοιμαστείτε λοιπόν, γιατί σήμερα θα σας ταξιδέψω σε έναν κόσμο αρωμάτων που η πούδρα αποβάλλει την αθωότητα και επιβάλλεται αφοπλιστικά. Θα ακούσουμε για Frank Sinatra, για Ολύμπιους θεούς, για μία ρούμπα, για Μάτα Χάρη, για Game of Thrones. Και μαζί θα σας αποκαλύψω 5 αγαπημένα μου αρώματα που μετατρέπουν την πούδρα στο απόλυτο sophisticated όπλο σας. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 πλέον επιλεγμένα αρώματα στη συλλογή μου. Και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Στο σημερινό μας ταξίδι θα μιλήσουμε για μια οικογένεια αρωμάτων που είναι αγαπημένη πολλών και δική μου επίσης, τα powdery αρώματα. Επειδή όμως αυτή η κατηγορία έχει αμέτρητες επιλογές που συχνά μοιάζουν μεταξύ τους, επέλεξα προσεκτικά 5 αρώματα με ένα twist, που κατά τη γνώμη μου τα κάνει να ξεχωρίζουν από το σύνολο. Ένα ερωτικό, ένα μελαγχολικό, ένα ζωηρό, ένα γλυκόξινο και ένα dandy. Μάλιστα, όλες οι επιλογές που θα συζητήσουμε μπορούν άνετα να φορεθούν ως signature scent, άρωμα υπογραφής δηλαδή, ενώ όλα μα όλα, κατά τη γνώμη μου, φοριούνται εξίσου από άντρες και γυναίκες. Συχνά λέω πως το άρωμα για εμένα δεν έχει φύλο, ειδικά όμως αυτή η κατηγορία, τα powdery, τα clean, τα musky, θεωρώ πως είναι αρώματα all times, all weather, all genders, οπότε σας προτείνω, τολμήστε το. Και επειδή δεν γίνεται να λείπει το G της κατηγορίας, σας έχω κρατήσει για το τέλος του ταξιδιού μας τον απόλυτο θρύλο. Ένα άρωμα που η πλειοψηφία της αρωματικής κοινότητας αναγνωρίζει ως the goat της πούδρας και που είναι παράλληλα το άρωμα της Catherine Deneuve, της βασίλισσας Ελισάβετ, αλλά και της Αντέλ. Μείνετε λοιπόν μέχρι το τέλος για να το ανακαλύψουμε μαζί. Ξεκινάμε το σημερινό μας ταξίδι με μία ανατροπή. Φάντασου το σούρουπο στη λίμνη Κόμο. Τα φώτα στις βίλες αρχίζουν να καθρεφτίζονται στο νερό και μια κλασική ξύλινη βάρκα ρίβα σχίζει αθόρυβα την επιφάνεια της λίμνης. Στο τιμόνι δεν βρίσκεται μια κομψή γυναίκα της υψηλής κοινωνίας όπως θα περίμενε ίσως κάποιος, αλλά ένας άνδρας που ορίζει την έννοια του cool. Ο Frank Sinatra, που σιγοτραγουδά το My Way. Έτσι και το Iris Poudrée του Frédéric Malle, που είναι και αυτό η επιτομή του anti-trend. Συγκεκριμένα το 2000 που κυκλοφόρησε, όταν σχεδόν όλα τα νέα αρώματα είχαν βουλιάξει στη ζάχαρη, έκανε και αυτό το δικό του My Way. Επέστρεψε στην κλασική γαλλική φινέτσα της σύριδας και των αλδεϊδών, μια υπογραφή κόντρα στη μάζα, κάνοντας το επίκαιρο ακόμα και μετά από 50 χρόνια. Ο τεράστιος αρωματοποιός του Pierre Bourdon, μαθητής του θρυλικού Edmond Rudnitschka και δημιουργός των εμβληματικών Kouros, Cool Water, Green Iris Tweed και τόσων μα τόσων άλλων masterpieces, μας έδωσε εδώ μια iconic δημιουργία. Στο Iris Poudrée έχουμε ένα εξαιρετικά κόμπλεξ οικοδόμημα με εξωτικό ιλάνγκ-ιλάνγκ και φωτεινές αλδεΐδες, μία υψηλότατης ποιότητας ρίζα ήριδας με μεθυστικό τριαντάφυλλο, βιολέτα και σπόρους τόνκα, ενώ εδώ το white mask σε εμένα φέρνει την ανατροπή, δίνοντας μία διαφανή animalic πτυχή που το κάνει όχι μόνο να ξεχωρίζει από άλλα της κατηγορίας του, αλλά και να το κατατάσσω όπως και αρκετοί άλλοι ως unisex άρωμα, παρόλο που ακόμα και ο οίκος το ορίζει ως γυναικείο. Για εμένα είναι ένα καθαρό dandy άρωμα. Είναι η μυρωδιά ενός άνδρα που έχει την αυτοπεποίθηση να φορέσει κάτι τόσο εκλεπτισμένο, χωρίς να έχει απαραίτητος ανάγκη τον σκληρό καπνό ή το δέρμα. Σκεφτείτε για παράδειγμα το Dior, που είναι ένα iconic αντρικό label τα άρωμα με ήριδα, που όμως το φορούν πολλές γυναίκες, μεταξύ αυτών και εγώ. Για εμένα είναι ένα άρωμα για όσους άντρες γυναίκες επιλέγουν να ζουν τη ζωή τους με τους δικούς τους όρους, δηλώνοντας απλά I did it my way.
Αυτό το soft floral musky powdery άρωμα αναβιώνει την κλασική κομψότητα μέσα από μια σύγχρονη ματιά. Είναι ένα modern vintage εκλεπτισμένα animalic πουδρέα άρωμα και η επιτομή του French chic. Μάλιστα με καλή θα έλεγα απόδοση και βάθος που πάνω μου κρατάει και για ώρες. Προσωπικά μου θυμίζει έναν κομψό και καλλιεργημένο διανοούμενο, ικανό να κάνει command the room με την τεράστια προσωπικότητά του. Δεν μιλάω για πλούτο ή κοινωνική τάξη, αλλά πνευματικό gravitas. Αυτό μου βγάζει. Μια χαρισματική και πολυδιάστατη προσωπικότητα που δεν επιδιώκει να είναι σεξι για να ελκύσει, αλλά καθυλώνει με την ποιότητα που φέρει. Και έτσι, χωρίς καν να το θέλει, εκπέμπει έναν ακαταμάχητο ερωτισμό. Αυτό είναι για μένα το Iris Poudre, μια αριστοκρατική προσωπικότητα με περιεχόμενο. Στο επόμενο μας ταξίδι βάζουμε πλώρη για έναν iconic οίκο που κρύβει μια μεγάλη έκπληξη. Η καρδιά του χτυπά ελληνικά. Φαντάσου μια θνητή γυναίκα την ψυχή με ομορφιά τόσο θεϊκή που ο κόσμος έστρεψε το βλέμμα του μακριά από την Αφροδίτη. Η θεά τυφλωμένη από φθόνο στέλνει το γιο της έρωτα με μια εντολή εκδίκησης. Δεν υπολόγισε όμως πως αυτή τη συγκίνηση θα κατέληγε στον πιο αισθησιακό, απαγορευμένο δεσμό ανάμεσά τους, φέροντας στον κόσμο τον καρπό του έρωτά τους, την ίδια την Ιδονή. Και κάπως έτσι, μέσα από αυτόν τον μυθικό έρωτα, γεννιέται το Fleur de Peau. Ένα άρωμα που γίνεται το δεύτερο δέρμα εκείνης της γυναίκας που με την γοητεία της μετατρέπει μια ιστορία ζήλιας στην απόλυτη οσφαιρετική απόλαυση. Γεννημένη αρχικά από 3 καλλιτέχνες ως ένα indie εγχείρημα, η Diptyque αποτελεί ένα καλλιτεχνικό σύμπαν εμποτισμένο από τη λατρεία των ιδρυτών της για την Ελλάδα, τον αρχαίο πολιτισμό και τη μυθολογία μας. Αυτός ο δεσμός μάλιστα αποτελεί και θεμέλιο λίθο της έμπνευσης όλου του οίκου, από το ίδιο το όνομα Diptyque, που πηγάζει από το ελληνικό δίπτυχο, μέχρι την ψυχή κάθε εμβληματικής τους δημιουργίας. Όπως και στο Fleur de Peau, όπου εδώ ο διακεκριμένος αρωματοποιός Olivier Peuchot, δημιουργός του One Million και του Herod, μας έδωσε μια iconic, timeless δημιουργία. Εδώ, ένας ελαφρύς μόσχος σαν βαμβάκι μαζί με αμπρέτ και πλούσια ήριδα γεμίζουν την ατμόσφαιρα με μια πουδρένια, ευθέρια οικειότητα. Οι λαμπερές αλδεΐδες μαζί με το amber gris προσθέτουν μια φωτεινή, σχεδόν υδάτινη καθαρότητα, ενώ το σανταλόξυλο με μια απειροελάχιστα στη μύτη μου δόση δέρματος δίνουν ένα αμετακίνητο σώμα και βάθος. Ένα musky floral άρωμα, πολύ πουδρέ, που όμως δεν είναι ξηρό, αντίθετα, κρύβει μια περίεργη βελούδινη δροσιά και μια comforting αγκαλιά. Είναι αριστοκρατικό αλλά και ομό, ανάλαφρο και γεμάτο, φωτεινό και ταυτόχρονα ζεστό. Έχει κατά τη γνώμη μου έναν unique, σύγχρονο powdery χαρακτήρα, όπου η καθαριότητα συναντά τον ομό αισθησιασμό. Γι' αυτό και ταιριάζει ιδανικά στο μύθο του έρωτα και της ψυχής. Δικαίως θεωρώ αποτελεί ένα από τα πιο πολύ συζητημένα αρώματα της δεκαετίας. Ορίζει την κατηγορία Your Skin But Better, όπως γενικά ισχυρίζονται πολλοί, καθώς δεν βγάζει την καθαριότητα ενός σαπουνιού, αλλά μια ζεστή ανθρώπινη άφρα σώματος. Ίσως γι' αυτό κάποιοι το χαρακτηρίζουν και animalic, που θυμίζει σχεδόν μωρό. Είναι ένα μεθυστικό άρωμα με πολύ καλή απόδοση και συνεχή κοπλιμέντα, και για την απόδοση των αρωμάτων μιλάμε στη σειρά μου όλα για το άρωμα, θα βρείτε το link στην περιγραφή αν σας ενδιαφέρει. Φοριέται και αυτό άνετα από όλους, άνδρες και γυναίκες, και ένα layering tip. Συνδυάζεται τέλεια με το low papier της Diptyque. Εάν τα έχετε και τα δύο, δοκιμάστε τα μαζί. Αυτό λοιπόν ήταν το Fleur de Peau, η οσφρητική αντανάκλαση μίας γοητείας που προκαλεί ακόμα και θεούς. Στο επόμενο μας ταξίδι φαντάσου ότι βρίσκεσαι στους διαδρόμους του παλατιού του Kensington. Το 1705, μια γυναίκα περπατά με απόλυτη ηρεμία, όμως το πέρασμά της κάνει τους πάντες να χαμηλώνουν τη φωνή τους. Είναι η Sarah Churchill.
Δεν φοράει στέμμα, όμως κρατά τα κλειδιά της αυτοκρατορίας, μετατρέποντας ένα ψίθυρο στο αυτί της βασίλισσας Άννας στην επόμενη επίσημη απόφαση του κράτους. Αυτή η δούκισσα είναι το The Favorite του οίκου Penhaligon's, ένα άρωμα που όχι μόνο αποτυπώνει την ιδιότροπη εκλέπτυνση μιας αριστοκράτισσας, αλλά και την ίδια την ενσάρκωση του Game of Thrones, γιατί αρκεί μόνο η παρουσία του για να ορίσει ποιος πραγματικά κυβερνά πίσω από το θρόνο. Ο οίκος Penhaligon's, ιστορικός από το 1870, διατηρεί στενή σχέση με τη Βρετανική βασιλική οικογένεια, κατέχοντας βασιλικά εντάλματα, κάτι που εγγυάται την ποιότητα και τη φινέτσα. Εδώ, η βραβευμένη αρωματοποιός Aliénor Massenet μας έδωσε ένα majestic άρωμα. Το άνοιγμά του με γλυκό μανταρίνι και ξινό περγαμόντο σου δίνει μια γλυκόξενη πτυχή. Οι ήρωες είναι η φλάφη μιμόζα, τα λεπτεπίλεπτα φύλλα βιολέτας και ένας συνδυασμός από αρχοντική ήριδα και καθαρό μάσκ που εμένα προσωπικά και εδώ μου βγάζει κάτι ελάχιστα ανιμάλικ. Όλα αυτά ισορροπούν πάνω σε σανταλόξυλο και αμπρόξαν και λειτουργούν σχεδόν ψυχολογικά, σαν μία λεπτεπίλεπτη πουδρένια αγκαλιά. Είναι ένα ευγενές, soft floral, powdery άρωμα, με μια υποβόσκουσα όμως δύναμη και επιρροή, που καταφέρνει να μυρίζει καθαρό modern, χωρίς να θυμίζει vintage, γιατί η σύνθεσή του εδώ είναι φρέσκια, διατηρώντας το δροσερό, γι' αυτό διαφοροποιείται από άλλα powdery αρώματα. Έχει έναν πολύ unique, γλυκόξινο powdery χαρακτήρα. Και παρότι δεν υπάρχει επίσημη ανακοίνωση, είναι λίγο δύσκολο να μην δει κανείς τη σύνδεση με την ταινία The Favorite του Λάνθιμου. Το άρωμα κυκλοφόρησε το 2020, λίγο μετά την οσκαρική επιτυχία της ταινίας, που ζωντάνευε την ίδια ακριβώς εποχή. Λέτε ο οίκος να πάτησε πάνω στο momentum εκείνης της παγκόσμιας απήχησης? Πολύ ενδιαφέρον. Τι λέτε? Τώρα, η απόδοση του νιώθω πως είναι μέτρια προς καλή, ενώ το καλοκαίρι προβάλλει ακόμα περισσότερο, φέρνοντας συνεχώς κοπλιμέντα. Κάποιοι βέβαια ισχυρίζονται πως δεν είναι εύκολο άρωμα, αν και για εμένα είναι. Απλά έχει δυνατό χαρακτήρα. Δεν επιβάλλεται επιφανειακά, αλλά αναπτύσσει την προσωπικότητά του όσο το φοράς. Όπως και η Σάρα Τσέρτσιλ. Δεν ζητά να αρέσει, αλλά σε κερδίζει ύπουλα. Αυτό λοιπόν είναι το The Favorite, ένα μυαλό που στείνει σκακέρες πριν καν οι άλλοι αντιληφθούν ότι το παιχνίδι έχει αρχίσει. Τι θα λέγατε τώρα να κάναμε μια βόλτα στην Ισπανία? Πάμε. Φαντάσου να περπατάς απόγευμα στη Λαράμπλα της Βαρκελόνης. Σε μια γωνία, μια παρέα μουσικών του δρόμου δίνει το ρυθμό και δύο χορευτές παρασύρονται σε μια ρούμπα γεμάτη αυθορμητισμό και πάθος. Αυτήν την αίσθηση της αυθόρμητης ενέργειας της πόλης που αναπνέει, κλείνει μέσα του το Τάρντες του οίκου Κάρνερ Μπαρτσελώνα. Η δική μου Λαρούμπα, όπως εγώ θα το αποκαλέσω. Η χιλιοβραβευμένη αρωματοποιός Ντανιέλα Αντριέρ, μία από τις πιο σεβαστές προσωπικότητες με δημιουργίες όπως το ανεπανάληπτο Angelique Noir και Prada Infusion d'Iris, έχει ένα μινιμαλιστικό και ταυτόχρονα εκφραστικό τρόπο να αφηγείται ιστορίες. Έτσι έκανε και στο Τάρντες για τον οίκο Κάρνερ Μπαρτσελώνα, έναν σύγχρονο νης ισπανικό οίκο που σας προτείνω να ανακαλύψετε. Το Τάρντες είναι από τις ναυαρχίδες του οίκου και για εμένα παρουσιάζει μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί ακροβατεί ανάμεσα στο πικρό γκουρμό και το powdery fluffiness, αλλά μη σκεφτείτε καθόλου το κλασικό γκουρμά. Εδώ μιλάμε για ένα καβουρδισμένο, πικρό αμύγδαλο, με σπόρους τόνκα, αιγυπτιακό γεράνι, πράσινο και ελαφρώς καπνιστό, μαζί με μάσκ, κέδρο και ένα powdery ανθισμένο ηλιοτρόπιο. Ενώ μια πολύ περίεργη νότα από σέλερι του δίνει ένα twist. Είναι ένα soft floral, powdery, woody, εθέριο σύννεφο πούδρας
που ταιριάζει απόλυτα στο ρυθμό της Βαρκελόνης, γιατί έχει ένα vibrancy μέσα του, χωρίς να είναι τυπικά ένα vibrant άρωμα. Αντιθέτως, είναι σαν κάτω από αυτό το πλούσιο σύννεφο πούδρας να κρύβεται μια πικάντικη, ξυλώδη πινελιά με ζωηρή αίσθηση. Για εμένα είναι ένα ζωηρό powdery άρωμα, αυτό που νιώθεις στον αστικό ιστό. Και μάλιστα εδώ θα τολμήσω να διαφωνήσω με αρκετούς, καθώς ενώ συχνά μιλούν για κάτι γλυκό και κρεμώδες, στο δικό μου δέρμα το τάρντες με πάει αλλού. Μιλούν για ήρεμο και ναι, ισχύει η γαλήνη και η comfort αγκαλιά του, αλλά αυτό δεν το κάνει ήσυχο. Εγώ νιώθω σαν να εκπέμπει επιθετικά την πούδρα, γι' αυτό και έχει τεράστια προβολή, σε μυρίζουν όλοι και τα κοπλιμέντα είναι συνεχή. Μάλιστα η συνάδελφός μου η Αγνή της προάλλες με ακολουθούσε στο διάδρομο για να μάθει τι άρωμα φοράω. Είναι ένα unique άρωμα του τάρτες, δεν μου θυμίζει άλλα, ξεκάθαρα unisex, και αυτό μάλιστα το λένε και πολλοί. Μου θυμίζει ένα πικρό ύφασμα κασμίρ, καθαρό, ήρεμο, σε αγκαλιάζει, αλλά όταν θέλει ξέρει να σηκώνει και το φρύδι. Αυτό λοιπόν ήταν το τάρτες, ένα άρωμα που τρέχει στους ρυθμούς μιας πόλης, που ξέρει να ζει με πάθος αλλά και με γαλήνη. Τελευταίο μας ταξίδι, ένα άρωμα σταθμός, The Goat των powdery αρωμάτων και αγαπημένο της Catherine Deneuve, της βασίλισσας Ελισάβετ αλλά και της Adele. Το εμβληματικό L'Heure Bleue του οίκου Guerlain. Σύμφωνα με τον οίκο, το άρωμα ακροβατεί ανάμεσα στη στιγμή που το φως της ημέρας χάνεται, αλλά το σκοτάδι δεν έχει κυριαρχήσει ακόμα. Γι' αυτό και εμείς μεταφερόμαστε στην Belle Époque, για να συναντήσουμε μια γυναίκα που έζησε ακριβώς έτσι, ακροβατώντας ανάμεσα στην πραγματικότητα και το μύθο, την υψηλή κοινωνία του Παρισιού και τον σκοτεινό κόσμο της κατασκοπίας. Η Μάτα Χάρη έμεινε στην ιστορία γιατί δεν ήταν ποτέ μόνο αυτό που έβλεπαν οι άλλοι. Αυτή η πολυπλοκότητα ορίζει για μένα και το L'Heure Bleue, γι' αυτό και θα του δώσω το όνομά της. Όπως εκείνη ξετύλιγε αργά-αργά τις χάρες της, χορεύοντας μεθυστικά στα σαλόνια της Ευρώπης, έτσι και το L'Heure Bleue αποκαλύπτει σταδιακά τα μυστικά του πάνω στο δέρμα, υφαίνοντας έτσι ένα πέπλο πούδρας που ισορροπεί ανάμεσα στη γλυκιά μελαγχολία μιας παλιάς εποχής και σε έναν ασύλληπτο μαγνητισμό ανεξίτηλο στο χρόνο. Μάλιστα έχει αυτή τη φήμη, το αποκαλούν το μελαγχολικό άρωμα. Δημιουργήθηκε το 1912 από έναν θρύλο, τον Jacques Edouard Guerlain, έναν από τους πιο επιδραστικούς αρωματοποιούς του 20ου αιώνα. Με δημιουργίες όπως Σαλιμάρ, Μιτσούκο, ο Ζακ κατάφερε να φυλακίσει συναισθήματα σε μπουκάλια που μάλιστα σήμερα κοσμούν την Οσμοτέκ, το Διεθνές Αρχείο Αρωμάτων. Εδώ το άνοιγμά του σαστίζει με μια γενναία δόση γλυκάνισου και περγαμόντου. Ακολουθεί μια πανδεσία από νερόλι και γαρίφαλο, μαζί με βιολέτα και ήριδα, βανίλια και βενζόη. Και παρόλο που δεν αναφέρεται επίσημα, η δική μου μύτη διαβάζει Ylang Ylang. Και όλα αυτά αναδύουν ένα μαγευτικό ίχνος, με ζεστές αλλά και φρέσκες αποχρώσεις που θέλεις να μυρίζεις ξανά και ξανά. Αυτό το Floral Amber Powdery αριστούργημα θεωρείται το ιερό δισκοπότηρο της πούδρας, The Goat, με φανατικούς οπαδούς ανά τον κόσμο και καθολική αποδοχή. Παρότι που κάποιοι θεωρούν το Semel Nessim της Grossmith, που είχε κυκλοφορήσει λίγα χρόνια νωρίτερα, τον χαμένο αδερφό του. Δημιουργεί την αίσθηση ενός second skin με μια old school άβρα, που όμως μαγεύει ακόμα και σήμερα, κάνοντάς σε να νιώθεις κομψή, αριστοκρατική, upper class. Ονειρικό άρωμα, complex, που αναπνέει και εξελίσσεται αργά. Μάλιστα ενσωματώνει τη χαρακτηριστική Kerlinade, το μυστικό μείγμα νοτών που αποτελεί και την υπογραφή του οίκου. Και παρά τις απαγορεύσεις της IFRA, παραμένει ένα από τα λίγα ιστορικά αρώματα που μπορείς να αγοράσεις σήμερα και να μυρίζεις σχεδόν όπως τότε. Στο δικό μου μπουκάλι το άρωμα είναι powerhouse, με απόδοση τεράστια, κοπλιμέντα συνεχή. Εδώ όμως εγώ έχω την έκδοση Eau de Parfum, ενώ στην Ελλάδα κυκλοφορεί κυρίως το EDT, οπότε ίσως χρειαστεί να το αναζητήσετε στο εξωτερικό. Αυτό το αριστούργημα λοιπόν ήταν το L'Heure Bleue.
Ένα masterpiece της αρωματοποιίας που αρνείται να υποταχθεί στον χρόνο. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του σημερινού μας ταξίδιου στα top 5 powdery αρώματα που με ένα δικό τους twist γίνονται το απόλυτο sophisticated όπλο σας. Αν νιώσατε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like, με ένα σχόλιο ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα αρωματικά μας ταξίδια. Να θυμάστε, οι απόψεις αυτές είναι προσωπικές δικές μου και όλοι μας αντιλαμβανόμαστε το άρωμα με το δικό μας τρόπο. Οπότε κι εσείς, feel free to disagree. Σας ευχαριστώ πολύ που για μία ακόμη φορά με συντροφεύσατε στο σημερινό μας ταξίδι και θα χαρώ πολύ να σας ξαναδώ στο επόμενο με πλώρη πλέον προς άλλους προορισμούς. Μέχρι τότε, πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!